Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ξέρω, ορισμένοι είστε, ε, βάζετε την πονηριά πάντα στο μυαλό σας. Όχι, δεν το έκανα επίτηδες χθες, απλά μπέρδεψα την ημέρα. Η χθεσινή εκπομπή ήταν της Κυριακής 5 Μαρτίου του 2023. Εγώ ανέφερα Σαββάτο. Αλλά ξέρετε, επειδή υπάρχουν πολλές εναλλαγές και σήμερα βρίσκομαι σε έναν άλλο τόπο, πολλές εναλλαγές και πολλές υποχρεώσεις, μερικές φορές το μυαλό δεν λειτουργεί σωστά και μπερδεύομαι και τις μέρες. Έτσι μπέρδεψα τις μέρες. Κάποιος μου λέει ότι μπορεί και να το κάνω επίτηδες για να υπάρχουν σχόλια που αυτά αλλάζουν τους αλγόριθμους στη Google. Δεν συμβαίνουν τέτοια πράγματα, φίλε. Να κάνω μία διευκρίνηση. Ακούστε, προχθές που ανέφερα και είπα ότι για τη συμφωνία των Πρεσπών ότι ευθύνονται, ότι ήξερε μόνο ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Κοτζιάς, δεν είπα ότι δεν ευθύνονται όσοι την ενέκριναν, για να μην πω και όσοι την συνεχίζουν να τη στηρίζουν με κάποιο τρόπο. Δεν λέω τις ευθύνες που έχει ένα κράτος να τηρεί μια συμφωνία που υπέγραψαν οι άλλοι, λέω ότι τη στηρίζουν ασχέτως του τι λένε δημοσίως. Είπα λοιπόν ότι η απόφαση για να υπογραφεί η συμφωνία δεν ήταν απόφαση του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ δεν ξέρω να συζητήθηκε στους κόλπους του και δεν αμφιβάλλω μπορεί να την ενέκριναν. Πάντως δεν είδαμε κάτι τέτοιο. Δεν συζητήθηκε πουθενά. Δεν συζητήθηκε στο Υπουργικό Συμβούλιο, όπως λένε των ανεξαρτήτων Ελλήνων τότε. Υπήρχε και ένα κόμμα, ξέρετε, ΑΝΕΛ. Δεν ακούστηκε πουθενά. Το συζήτησαν σε πολύ στενό κύκλο στο Μαξίμου με τον Κοτζιά. Υπέγραψαν τη συμφωνία, τέλος πάντων έφτασαν στη συμφωνία και μετά έμαθε ο κόσμος και μετά ασφαλώς και έχουν ευθύνες όλοι όσοι στη Βουλή ψήφισαν αυτή τη συμφωνία. Και μην ξεχνάτε, ένας από αυτούς είναι εκλεκτός του κύριου Μητσοτάκη και είναι Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού, νομίζω, κάτι τέτοιο είναι. Έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε, για να μην θεωρούν αυτοί ότι ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Μια χαρά καταλαβαίνουμε τι κάνετε. Μια χαρά καταλαβαίνουμε. Άρα η ευθύνη για την υπογραφή βαρύνει Τσίπρα και Κοτζιά, για την κύρωσή της ευθύνη όλους τους βουλευτές οι οποίοι ψήφισαν ναι, και από εκεί και μετά η ευθύνη αυτών που φιλοξενούν ανθρώπους που την έχουν ψηφίσει όπως ο κ. Μητσοτάκης βαρύνει αυτούς. Ξεκάθαρα πράγματα. Για να ξέρουμε δε ότι μέσα στους κόρπους της Νέας Δημοκρατίας υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν το σταυρό τους, δεν ξέρω αν πιστεύουν κιόλας, αλλά το κάνουν έτσι από συνήθεια, γιατί η ευθύνη να την υπογράψουν έπεισε στους Συριζέους και να την εγκρίνουν και όχι στους ίδιους, οι οποίοι όμως ήθελαν να υπογραφεί για τους λόγους, γιατί έχουν ιδιαίτερες σχέσεις με τους έξω. Να το πω κομψά έτσι για να μην... Επίσης ένα άλλο θέμα πριν περάσουμε στα κύρια θέματα της εκπομπής, ένας φίλος, τον οποίο και τον εμπιστεύομαι και την κρίση του και το καλόβολο της κριτικής του, λέει ότι στην αντιπροχθεσινή εκπομπή που κάναμε και απαριθμίσαμε τις ευθύνες του πολιτικού συστήματος και τέλος πάντων όλων των παραγόντων που οδήγησαν σε αυτό, στην τραγωδία στα Τέμπη, λέει συμφωνώ στα περισσότερα, λέει, σε αυτά που είπες. Λέει, πού δεν συμφωνείς? Μου λέει, λέει, δεν θέλω να είσαι, οι γενικεύσεις δεν μ' αρέσουν. Εντάξει, να σας πω κάτι, κάθισα και το σκέφτηκα. Μπορεί οι γενικεύσεις όντως δεν είναι καλό πράγμα. Γιατί πολλές φορές οι γενικεύσεις παίρνουν μπάλα και εμάς, όλους μας. Αλλά η κατάσταση είναι τραγική. Θα το δούμε στο τέλος. Είναι τραγική και δυστυχώς δικαιώνομαι για όσα είπα προχτές από αυτά που συμβαίνουν τώρα. Αλλά θα είναι το τελευταίο θέμα μας αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τα καθιερωμένα. Καταρχάς πολλοί φίλοι μου λένε, εδώ γράφουν, κυρίως γυναίκες, λένε, επειδή όταν βλέπουν τον πίνακα των θεμάτων, λέει την Ουκρανία την προσπερνάμε. Αντιλαμβάνομαι ότι κάποιοι έχουμε συνηθίσει στον πόλεμο και εγώ, έχει γίνει καθημερινότητα πλέον. Αλλά ξέρετε, είναι εκατομμύρια οι άνθρωποι, είναι περισσότεροι από τον πληθυσμό της Ελλάδας αυτοί οι οποίοι έχουν υποστεί τις συνέπειες του πολέμου. Δεν μιλάμε για τους νεκρούς, οι νεκροί είναι δεκάδες χιλιάδες, δεν ξέρω, οι άμαχοι λένε ότι είναι 7.000,
Αλλά οι νεκροί, γιατί και οι ένοπλοι τι είναι, δεν είναι άνθρωποι αυτοί? Και μήπως ευθύνονται αυτοί που κάποιοι αποφάσισαν να κάνουν τον πόλεμο? Άρα οι νεκροί είναι δεκάδες χιλιάδες, για να μην πω σίγουρα είναι και πάνω από 100.000. Αυτοί όμως έφυγαν. Λυπούμαστε για αυτούς, έφυγαν. Αυτοί που μείναν είναι περισσότεροι από τον πληθυσμό της Ελλάδας, πολύ περισσότεροι. Είναι 6-7 εκατομμύρια οι Ουκρανοί που έφυγαν προς τη Δύση και άλλα 3-4 εκατομμύρια οι Ρώσοι της Ανατολικής Ουκρανίας που έφυγαν στη Ρωσία. Πάνω από 10 εκατομμύρια. Έχασαν τα σπίτια τους, έχασαν τις ζωές τους, τις συνήθειές τους. Πολλοί χάσαν και τους συγγενείς τους. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αυτός ο πόλεμος επηρεάζει τους πάντες, μας επηρεάζει όλους. Δηλαδή πώς να μην το αναφέρουμε? Και δεν ξέρουμε και πού θα πάει. Μήπως κανένας, είπαμε, ένας τρελός δεν φτάνει για να πατήσει το κουμπί. Δυο. Αν βρεθούν 2 τρελοί από εδώ και από εκεί, θα γίνει στάχτη ο κόσμος. Πώς να μην ενδιαφερόμαστε για το τι συμβαίνει εκεί λοιπόν? Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει στην Ουκρανία. Στην Ουκρανία τα μάτια όλων έχουν πέσει πάνω σε αυτή την περίφημη πόλη πλέον, Μπαχμούτ. Οι Ρώσοι τον αποκαλούν με το όνομα που είχε επί Σοβιετικής Ένωσης, Αρτεμόφσκα. Εκεί, σύμφωνα με δημοσιεύματα, αναμετρώνται οι δυνάμεις της Βάγνερ, οι μισθοφόροι της Βάγνερ από τη μία πλευρά και οι επίλεκτες δυνάμεις του Ουκρανικού στρατού από την άλλη. Φαίνεται ότι ένα μέρος της πόλης ότι έχει εκενωθεί. Δηλαδή υπάρχει ένας ποταμός εκεί, το ανατολικό τμήμα ή μάλλον το τμήμα ανατολικά του Ρου αυτού του ποταμού μάλλον έχει εκενωθεί. Διαψεύδουν οι Ουκρανοί πάντως ότι έχουν εγκαταλείψει την πόλη. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, ο κύριος Όστιν, δήλωσε ότι εντάξει, και τι έγινε, και να πάρουν οι Ρώσοι την πόλη, τι έγινε. Θέλοντας, και ο Ζελένσκι χθες βράδυ δήλωσε ότι η κατάσταση είναι εξαιρετικά δύσκολη. Θέλουν να προετοιμάσουν την κοινή γνώμη, δηλαδή ότι αν χαθεί το Μπαχμούτ δεν είναι μια στρατηγική σημασίας πόλη, ούτε μια στρατηγική σημασίας εκ των πραγμάτων νίκη για τους Ρώσους. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ο Πριγκόζιν, και ενώ προχθές ήταν ευχαριστημένος με ό,τι συμβαίνει, τώρα ξανακαταγγέλει για προδοσία την ιεραρχία του κανονικού ρωσικού στρατού. Δώστε μας τα πυρομαχικά που μας έχετε υποσχεθεί, γιατί αν δεν μας τα δώσετε θα υποχρεωθούμε να υποχωρήσουμε και θα ανακαταλάβουν τις περιοχές που έχουμε καταλάβει οι Ουκρανοί, θα είναι καταστροφή. Τους κατηγορεί πάλι για προδοσία και μάλιστα είδα κάπου ένα δημοσίευμα, λέει ότι απαγορεύουν την πρόσβαση στο στρατηγείο της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, όπως ονομάζουν την εισβολή στην Ουκρανία, στα στελέχη της Βάγνερ. Εδώ τώρα αυτό με τα πυρομαχικά δεν το καταλαβαίνω. Τι συμβαίνει εκεί? Για όσους με κατηγορείτε που χρησιμοποιώ τη λέξη εισβολή, τώρα συγγνώμη, άμα μπουν 11 στρατιές, σκεφτείτε ότι η Ελλάδα έχει μια στρατιά και μία την Ασδέν πες 2 στρατιές. Η Τουρκία έχει συνολικά 4 στρατιές. 11 στρατιές, νομίζω οι 12 μπήκαν στο έδαφος της Ουκρανίας. Και εάν είχαν μπει, γιατί ορισμένοι μου λένε, δηλαδή αν ο ελληνικός στρατός υπήρχε ανάγκη, γιατί κινδύνευαν οι Έλληνες Βορείου Ηπείρου και έμπαινε μέσα στο έδαφος της Αλβανίας, στη Βόρειο Ήπειρο, αυτό θα το έλεγε εισβολή? Δεν θέλω να κάνω τέτοιους παραλληλισμούς, αλλά εδώ μπήκαν μέχρι το Κίεβο, μπήκαν μέχρι και στην δυτική πλευρά του Δνίπερου ποταμού. Πώς θα το ονομάσουμε αυτό? Δεν θα το πούμε εισβολή? Εν πάση περιπτώσει, ακούστε, έχω να πω μια άποψη τώρα, συμβουλές δεν θέλω να δίνω. Παρεμπιπτόντως σήμερα έκλεισα τα 63, μπήκα στα 64. Παρ' όλα αυτά δεν θέλω να δίνω συμβουλές σε κανέναν. Ο καθένας να σκέφτεται με βάση τα δικά του κριτήρια, τις δικές του παραστάσεις, τη δικιά του μόρφωση, το δικό του νου, να ακούει, να λαμβάνει υπόψη τους πάντες, αλλά βασικά να σκέφτεται ο ίδιος. Άρα δεν δίνω συμβουλές. Εδώ βλέπω ορισμένοι αντιδράτε στην προφανή πραγματικότητα, επειδή πέφτετε πάνω στην πραγματικότητα και έχετε σχηματίσει κάτι άλλο στο μυαλό σας, αντιδράτε και δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Ανοιχτό μυαλό να έχουμε, κανένας δεν κατέχει την πλήρη αλήθεια, να ακούμε και να δούμε πού κρύβεται, τέλος πάντων την πραγματικότητα να δούμε. Αφήστε την αλήθεια και πέστε ότι είναι υποκειμενική. Η πραγματικότητα δεν είναι υποκειμενική, είναι αυτή που είναι. Οπότε μην αντιδράτε όταν λέμε εισβολή, καθίστε και σκεφτείτε, είναι δεν είναι.
Λοιπόν, αυτά περί Μπαχμούτ. Πάντως, εάν πέσει το Μπαχμούτ, τότε υπάρχουν 3 πόλεις. Κρατήστε τη Σιβέρσκ, το οποίο είναι βόρεια του Μπαχμούτ, που δεν φυλάσσεται, από ό,τι διαβάζω δεν έχει και μεγάλη δύναμη. Είναι ένα τάγμα νομίζω το υπερασπίζεται. Θα πέσει ή θα το υπερκεράσουν και θα τους αφήσουν πίσω να κάθονται, να φυλάνε τα ντοβάρια. Και θα κινηθούν οι ρωσικές δυνάμεις προς τις δίδυμες πόλεις Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ, όπου υπάρχει ειδικό οικονομικό ενδιαφέρον, πάντα με βάση έναν αναλυτή ο οποίος ξέρει καλά την Ουκρανία και βρίσκεται και στην Ουκρανία, Έλληνας, ότι στο Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ υπάρχουν τεράστια κοιτάσματα φυσικού αερίου και πετρελαίου, για τα οποία μάλιστα είχε δείξει ιδιαίτερο ενδιαφέρον ο γιος Μπάιντεν, ο οποίος μετά την αθώα εξέγερση, έτσι θέλω να πούνε ορισμένοι τέλεια, μα ήταν αθώα η εξέγερση το 2014 το Μαϊντάν, όπου έδρασαν ομάδες νεοναζί συντεταγμένα με πυρομαχικά, εντάξει, ήταν προφανές ότι ήταν απ' έξω όλα αυτά στημένα, και αμέσως μετά βρέθηκε τυχαία πάλι ο γιος Μπάιντεν επικεφαλής στην υπηρεσία στην αρχή φυσικού αερίου της Ουκρανίας. Λένε ότι γι' αυτό πήγε και αυτό ήταν το ενδιαφέρον, άρα θα στραφούν προς τα εκεί, και ίσως και το ενδιαφέρον όλων να κρατηθεί το Μπαχμούτ ήταν για να μην φτάσουν οι ρωσικές δυνάμεις και περικυκλώσουν αυτές τις 2 πόλεις. Φύγαμε από αυτό το ζήτημα, να πάμε στο δεύτερο ζήτημα, το οποίο δεν είναι ευχάριστο για μας, τους Έλληνες. Χθες είπαμε ότι ο Σοϊγκού, υπουργός άμυνας της Ρωσίας, ότι βρίσκεται στο νότιο Ντονιέτσκ και δεν ξέραμε που είναι. Σήμερα λοιπόν είδα κάτι φωτογραφίες, ήταν σε ένα από αυτούς τους πίνακες που χρησιμοποιούν οι αρχιτέκτονες και οι πολιτικοί μηχανικοί, κυρίως αρχιτέκτονες, πολεοδόμοι, και είχε το σχέδιο της πόλης της Μαριούπολης και επιθεώρησε τα έργα της ανοικοδόμησης της πόλης. Πήγε και στο κέντρο υγείας και διάφορες άλλες περιοχές. Θέλουν να ξανακάνουν την Μαριούπολη μια λειτουργική πόλη, αφού την κατέστρεψαν πρώτα. Εδώ να πούμε ότι η πόλη αυτή πολιορκήθηκε πάνω από 3 μήνες από τα ρωσικά στρατεύματα. Την προστάτευε μια ταξιαρχία πεζοναυτών και το περίφημο τάγμα Αζόφ, το οποίο ήταν μεν νεοναζί, στη συνέχεια όμως, επειδή υπερασπιζόταν, ορισμένοι θέλησαν να ξεπλύνουν το παρελθόν του, το νεοναζιστικό του παρελθόν. Εν πάση περιπτώσει, είναι αλήθεια, χωρίς να ξεπλένουμε κανέναν και τίποτα, ότι έδειξαν πραγματικά γενναιότητα όταν υπερασπιζόταν την πόλη. Ποιο είναι το θέμα? Επαναλαμβάνω, μετράμε τα λόγια μας ένα-ένα. Επιτιθέμενος ήταν η Ρωσία, την πόλη την κατέστρεψαν τα πυρά της Ρωσίας, είτε τα αεροπορικά, είτε το πυροβολικό, είτε οτιδήποτε άλλο, την κατέστρεψαν τα πυρά της Ρωσίας. Όμως υπάρχει και το ζήτημα ότι αυτοί οι οποίοι την υπερασπίστηκαν, υπάρχουν καταγγελίες σύμφωνα με τις οποίες δεν άφησαν τον πληθυσμό να φύγει από την πόλη και τον κράτησαν στην ουσία όμηρο, ασπίδα απέναντι στους επιτιθέμενους. Και έτσι είχαμε μεγάλες ανθρώπινες απώλειες. Έγκλημα πολέμου είναι οι επιθέσεις εναντίον αμάχων, έγκλημα πολέμου είναι και να χρησιμοποιείς τους αμάχους ως ασπίδα στον επιτιθέμενο. Εν πάση περιπτώσει, την πόλη την κατέστρεψαν οι Ρώσοι, ασχέτως των ευθυνών που έχουν αυτοί οι οποίοι έκαναν αυτά που είπαμε, τώρα πάνε να την ξαναχτίσουν. Γιατί πονάμε εμείς για τη Μαριούπολη? Γιατί η Μαριούπολη είναι μια ελληνική πόλη. Είναι γνωστό ότι χτίστηκε την περίοδο της Μεγάλης Εκατερίνης με Έλληνες που προήλθαν είτε από την Ταυρίδα είτε και από περιοχές νησιών του Αιγαίου και από τη Μικρά Ασία και από τον Πόντο. Χτίστηκε αυτή η πόλη. Από τότε ήταν μια ελληνικότατη περιοχή. Σταδιακά είχαμε κατοίκηση και άλλων πληθυσμών, ρωσικών και λίγων ουκρανικών, και όταν έγινε η καταστροφή της Μαριούπολης και όταν τέλος πάντων εκδιώχθηκαν τα ουκρανικά στρατεύματα από εκεί και πέρασε στην κατοχή των Ρώσων, αρκετοί έφυγαν, αλλά ο μεγαλύτερος αριθμός από τις 110.000 Έλληνες που κατοικούσε στην πόλη και στην περιοχή είναι ακόμα εκεί. Τώρα η Ρωσία φαίνεται ότι θέλει να την οικοδομήσει, όπως είπαμε. Η Ελλάδα είναι απούσα. Έχουμε πει ποια είναι η άποψή μας, ότι έπρεπε να βρεθεί τρόπος. Κατά την άποψή μου έπρεπε να είναι σήμερα εκεί 10
συνταξιούχοι πρέσβεις επιτιμή Έλληνες, ατύπως, διότι υπάρχει ένα θέμα εκεί, αν να μην αναγνωρίσουμε τα κατεχόμενα, έπρεπε να είναι 10 πρέσβεις εκεί και να διαχειρίζονται το ζήτημα τις τύχες του ελληνισμού της Μαριούπολης. Να είναι εκεί, να είναι σε επαφή με μη κυβερνητικές οργανώσεις, πραγματικές, όχι τους κλέφτες και τους άλλους που επιβουλεύονται τα συμφέροντα της πατρίδας μας, και μέσα από μη κυβερνητικές οργανώσεις να ζητούν την αλληλεγγύη του ελληνικού λαού, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, να βοηθήσουμε τους Έλληνες Μαριούπολης. Σήμερα λοιπόν η Ελλάδα είναι απούσα από την περιοχή, το ενδιαφέρον της Ελλάδας είναι απόν, και έχουμε τον Σοϊγκού, ο οποίος, επαναλαμβάνω, τα πυρά του οποίου κατέστρεψαν την πόλη, τώρα να την ανοικοδομεί με πλήρη απουσία της Ελλάδας. Το έχουμε τονίσει 1000 φορές ότι αυτό το κράτος, το ελληνικό, με τις επιλογές του, πολλές φορές έπαιξε ρόλο σε αυτή τη δραματική ιστορική διαδικασία που λέγεται συρρίκνωση του ελληνισμού. Μακάρι να μην ζήσουμε τη συρρίκνωση του ελληνισμού εκεί. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η αντεπίθεση. Είπαμε ότι υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις για το ποιος θα επιτεθεί. Από τη μια πλευρά υπάρχουν φωνές από την Ουκρανία που λένε δώστε μας όπλα για να αντιμετωπίσουμε την εαρινή επίθεση των Ρώσων, και από την άλλη πλευρά υπάρχουν πάλι δημοσιεύματα από την Ουκρανική πλευρά που λένε ότι προετοιμάζεται μια μεγάλη αντεπίθεση, εαρινή αντεπίθεση, και θα δούμε παρακάτω ποια στοιχεία έχει. Όσον αφορά την εαρινή ρωσική επίθεση, ο νούμερο 2 της περιφέρειας Ζαπορίζια, ένα μεγάλο κομμάτι της Ζαπορίζια, νομίζω γύρω στο 70%-75%, το έχουν καταλάβει. Ζαπορίζια είναι μια περιφέρεια της Ουκρανίας, το έχουν καταλάβει τα ρωσικά στρατεύματα, και περίπου το 75%. Η πρωτεύουσα της περιφέρειας αυτή, η Ζαπορίζια, είναι ακόμα η ουκρανική κατοχή. Λέει λοιπόν ο νούμερο 2 της διοίκησης που αναγνωρίζουν οι Ρώσοι τη Ζαπορίζια, ότι σε λίγο διάστημα θα καταλάβουν και τα υπόλοιπα εδάφη της επαρχίας, της περιφέρειας Ζαπορίζια, και την ίδια την πόλη της Ζαπορίζια. Ενώ λοιπόν λέει αυτό ο νούμερο 2, την ίδια στιγμή υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι τις τελευταίες μέρες, μάλιστα χθες προχθές, έφτασαν 3.000 νέοι στρατιώτες στην πρωτεύουσα, στην πόλη της Ζαπορίζια, και ότι συνολικά έχουν συγκεντρωθεί στρατεύματα 35 με 40.000 στρατιώτες στη Ζαπορίζια, και από εκεί θα ξεκινήσει μέσα στο Μάρτι, ίσως το τρίτο δεκαήμερο, θα ξεκινήσει η μεγάλη αντεπίθεση από τη Ζαπορίζια με κατεύθυνση, όπως είπαμε, το Μπερντιάνσκ, που είναι μια πόλη λιμάνι, έχει και στρατιωτική ναυτική βάση εκεί του πολεμικού ναυτικού, του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού, που βρίσκεται νότια της Μαριούπολης, και πιθανότατα, εάν πάνε εκεί, μετά να κατευθυνθούν και στη Μαριούπολη. Έχουμε πει ότι αυτή η διαδικασία, αυτή η αντεπίθεση επιχειρησιακά είναι και η πιο σωστή. Μιλάμε τώρα τεχνοκρατικά, επιτελικά, ότι είναι και η πιο σωστή. Από ό,τι είδα το έδαφος δεν υπάρχουν φυσικά εμπόδια τα οποία θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει η ρωσική πλευρά ως αμυντική γραμμή, να αμυνθεί. Αν σπάσει το μέτωπο δηλαδή, η προέλαση θα είναι μέχρι τη θάλασσα, τη μεότιδα λίμνη της Αρχαιότητας, στην Αζωφική θάλασσα, και αν γίνει αυτό, σπάει στα δύο το μέτωπο, και το νότιο μέτωπο πλέον θα υποχρεωθεί η Ρωσία στο νότιο μέτωπο να αποσύρει τις δυνάμεις της στην Ταυρίδα, στην Κριμαία, και εκεί να αμυνθεί στην Κριμαία. Από την άλλη πλευρά, η Ρωσία προετοιμάζεται να ενοποιήσει τις 4 περιφέρειες που έχει ενσωματώσει με προεδρικό διάταγμα, το οποίο μάλιστα το έχει υπογράψει και η Δούμα, δηλαδή Λουγκάνσκ, Ντονιέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα, να ενοποιηθούν πλήρως και να έχει πλέον η περιφέρεια του Ροστόφ επικοινωνία δια ξηράς με την Ταυρίδα. Λοιπόν, αυτά για την φημολογούμενη εαρινή επίθεση και αντεπίθεση
στην περιοχή που, επαναλαμβάνω, θα γίνει στο νότιο μέτωπο σύμφωνα και με τη δική μου εκτίμηση που το λέω εδώ και καιρό, αλλά το λένε πλέον και οι πηγές από την ουκρανική πλευρά. Να πάμε στο επόμενο θέμα που και αυτό νομίζω ότι είναι σημαντικό. Τι να κάνουμε σήμερα, όσοι είστε κατά της Ουκρανίας θα πάτε στα 3/4 της εκπομπής, θα τη χάσετε νομίζω. Λοιπόν, η Eurasia Times, μία εφημερίδα αγγλόφωνη, αναφέρει ότι 10 χειριστές της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας εκπαιδεύονται στην αεροπορική βάση στο Τουσόν του Τέξας, πρώτα σε εξομοιωτές φυσικά και στη συνέχεια δεν ξέρω αν εκπαιδευτούν να πετάξουν και F-16 και λέγεται ότι η χρηματοδότηση αυτή έχει εγκριθεί από τον Μάιο-Ιούνιο του 2022, που σημαίνει ότι στα σχέδια η εκπαίδευση τουλάχιστον, δεν ξέρουμε, θα φτάσουμε και στην παραχώρηση των F-16, ότι Ουκρανών χειριστών στα F-16 έχει αποφασιστεί από τα μέσα του προηγούμενου έτους. Τώρα υπάρχουν σχεδιασμοί, υπάρχουν κινήσεις, υπάρχουν διαβουλεύσεις να δοθούν στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία F-16 Eurofighter μέχρι και Mirage 2000 σε. Και για Rafale έγραψαν, αλλά διάβασα σήμερα ότι μέχρι και Mirage 2000 σε. Να πούμε ότι σε περίπτωση που γίνει αυτό, έχουμε δήλωση από πλευράς του Μετβέντεφ ότι αυτό θα θεωρηθεί ως κήρυξη πολέμου του ΝΑΤΟ εναντίον της Ρωσίας. Να πούμε επίσης ότι υπάρχουν και αρκετά προβλήματα σε σχέση με τις υποδομές που θα φιλοξενήσουν τα δυτικά αεροσκάφη της δυτικής κατασκευής, δυτικής προέλευσης. Δεν έχει τα αεροδρόμια της πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας δεν έχουν μέχρι στιγμής τις δυνατότητες, πιθανόν να τις αποκτήσουν. Επίσης υπάρχουν και ζητήματα διοικητικής μέριμνας, πυρομαχικά, ανταλλακτικά, αυτά κατά πάσα πιθανότητα θα λυθούν. Υπάρχει ένα ερωτηματικό, εάν αυτά τα αεροσκάφη χρησιμοποιηθούν πριν το τέλος του πολέμου ή μετά το τέλος του πολέμου. Εάν γίνει μετά το τέλος του πολέμου, πιστεύω ότι αυτό θα είναι και ανώδυνο, διότι μετά το τέλος του πολέμου η Ουκρανία μπορεί να έχει αποκλειστεί να γίνει βραχυπρόθεσμα και μεσοπρόθεσμα μέλος του ΝΑΤΟ, όμως σε κάθε περίπτωση οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις θα είναι εξοπλισμένες με δυτικό εξοπλισμό, στρατός, ναυτικό, αεροπορία, και για να γίνει αυτό, επειδή χρειάζονται 2-3 χρόνια προκαταρκτικές εργασίες, ξεκίνησαν από τώρα για να δούμε αν θα δοθούν τελικά αυτά πριν ή μετά το τέλος του πολέμου. Πάντως η παροχή αεροσκαφών είναι ένα πολύ πολύ σημαντικό ζήτημα. Περνάμε στο επόμενο θέμα. Είχαμε πει εδώ από την δικιά μας εκπομπή ότι η Αγγλία είχε αποφασίσει να δώσει 14 άρματα μάχης Challenger. Τα Challenger είναι το πιο σύγχρονο άρμα μάχης που διαθέτει ο Βρετανικός στρατός. Έχει πυροβόλο 120 χιλιοστών, ισχυρό πυροβόλο. Αυτό έχουν και τα Mi-1 Abrams τα γερμανικά και τα αμερικανικά, τα Mi-1 Abrams και τα Leopard τα γερμανικά, 120 χιλιοστών έχουν πυροβόλο διαμετρήματος και έχουν και κινητήρα Perkins 1200 ύπων. Δηλαδή είναι ένα ισχυρό άρμα με καλή θωράκιση, ενεργητική θωράκιση. Ενώ λοιπόν είχαν αποφασίσει στην αρχή, ο κύριος Σουνάκ είχε δηλώσει ότι θα δώσουν 14, τώρα βλέπω ότι διπλασιάζουν τον αριθμό, 28. Κατά πάσα πιθανότητα θα κάνουν μια επιλαρχία ειδικής συνθέσεως. Συνήθως οι επιλαρχίες έχουν 52-54 άρματα, τώρα με αυτά τα άρματα μπορεί να τα κάνουν και μειωμένης συνθέσεως με 28 ή 30, γιατί κάτι τέτοιο βλέπω ότι σχεδιάζεται. Άρα θα δώσουν οι Άγγλοι 28 Challenger, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα δώσουν 31 Mi-1 Abrams άρματα, το καλύτερο άρμα μάχης που διαθέτουν οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ, και θα δοθούν από διάφορες χώρες, όχι μόνο από τη Γερμανία, 71 Leopard 2. Ίσως το καλύτερο άρμα που έχουμε εμείς εδώ στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, και έχει και ο ελληνικός στρατός
σημαντικές τεθωρακισμένες ταξιαρχίες με πολύ μεγάλη ισχύ πυρός στην περιοχή της Θράκης βρίσκονται. Άρα φαίνεται ότι είναι συνολικά 130 άρματα μάχης. Κατά πάσα πιθανότητα με αυτά θα γίνουν, είπαμε, 4 επιλαρχίες μέσων αρμάτων αυτής της σύνθεσης, που σημαίνει 2 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες. Θα έχουν και από ένα μηχανοκίνητο τάγμα και ό,τι άλλο χρειάζεται, που είναι μια δύναμη ισχυρή για να υποστηρίξει ένα μέτωπο, αλλά δεν είναι επαρκής. Χρειάζονται τουλάχιστον άλλες 3 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, να έχει 5 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες για να υποστηρίξει το νότιο μέτωπο. Θα δούμε, πιθανόν να έχει και άλλα άρματα ήδη ο Ουκρανικός στρατός και να τα χρησιμοποιήσει στο νότιο μέτωπο, δηλαδή στη γραμμή Ζαπορίζια Μπερντιάνσκ, για να διασπάσει την ενότητα του μετώπου, του ρωσικού μετώπου, σε βόρειο και νότιο, και στη συνέχεια να κινηθεί, αν είναι αυτό μέσα στα επιχειρησιακά σχέδια του Ουκρανικού στρατού, προς την Κριμαία. Λοιπόν, αυτά και για τα τεθωρακισμένα. Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα που είναι, νομίζω, σημαντικό. Διάβασα πριν από λίγο ένα σχετικό άρθρο, ότι για τον πόλεμο, τον ενεργειακό πόλεμο, καταρχάς συνεχίζει, καλά φαίνεται αστείο, η Ευρώπη συνεχίζει να παίρνει φυσικό αέριο από τη Ρωσία, αλλά από πού το παίρνει? Το παίρνει από την Ουκρανία. Και η Ουκρανία παίρνει ας φανταστείτε κάτι σαν διόδια, εισπράττει διόδια από τη μεταφορά του φυσικού αερίου, και την ίδια στιγμή υπάρχει πόλεμος και βομβαρδίζεται. Τώρα αυτό φαίνεται λίγο σαν θέατρο του παραλόγου. Εν πάση περιπτώσει, έχω διαβάσει αυτές τις 2 μέρες παραπάνω από 2 δημοσιεύματα που λένε ότι η Ευρώπη πηγαίνει προς την απεξάρτηση από το ρωσικό φυσικό αέριο και στην εξάρτηση από το αμερικάνικο. Και αναρωτιόνται οι συγγραφείς, δηλαδή η εξάρτηση, υπάρχει καλή και κακή εξάρτηση? Η εξάρτηση από μόνη της δεν είναι καλή. Δεν μπορεί να είναι φιλική χώρα οι ΗΠΑ και σύμμαχος, αλλά η εξάρτηση είναι εξάρτηση. Και όταν αυτή η εξάρτηση γίνεται με LNG, το οποίο είναι πολύ πιο ακριβό από το ρωσικό φυσικό αέριο, τότε δεν πρέπει να αναρωτηθούμε τι γίνεται? Καταρχάς υπάρχει ένα ζήτημα. Σε όλη αυτή την κρίση υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή δεν είναι όνειδος για τους πολίτες των χωρών της Ευρώπης, που οραματίστηκαν, και οι πολίτες οραματίστηκαν, και οι ηγέτες και οι πολίτες, μια ενωμένη Ευρώπη, μια οικονομική υπερδύναμη, θα έλεγα, ισχυρότατη δύναμη, θα μπορούσε να είναι και μια στρατιωτική υπερδύναμη, αν αποκτούσαμε ευρωπαϊκό στρατό. Μια πολιτική υπερδύναμη θα μπορούσε να είναι, τελικά, σε ένα πόλεμο που γίνεται στην πόρτα της Ευρώπης, που επηρεάζονται οι οικονομίες της Ευρώπης, επηρεάζονται τα πάντα. Είδα ότι στην Εστονία στις εκλογές δεύτερο κόμμα βγήκε η ακροδεξιά. Όλα αυτά είναι αποτελέσματα, τα έχουμε πει αυτά. Εάν, εντάξει, δεν λέω τώρα, μπορείτε να δείτε όλα τα βίντεο που κάναμε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θα δείτε όμως ότι είχαμε προειδοποιήσει από τις πρώτες μέρες του πολέμου ότι θα έχουμε ενίσχυση, εννοώ τα αποτελέσματα του πολέμου που δημιουργούν και κοινωνικά προβλήματα, οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα, ότι θα ενισχύσουν τις ακραίες ιδεολογίες και τα ακραία πολιτικά σχήματα. Πάρτο. Στη Σουηδία ήδη έχουμε την ανατροπή, τώρα έχουμε και στην Εστονία. Λοιπόν, δεν είναι τραγικό να βλέπεις την Ευρώπη να είναι ένας πολιτικός και γεωπολιτικός νάνος, ακολούθημα? Και όχι μόνο αυτό, από όλη αυτή την ιστορία, αφού καταστράφηκαν, βομβαρδίστηκαν ή μάλλον έγιναν εκρήξεις, δολιοφθορές, οι 2 αγωγοί Nord Stream 1 και Nord Stream 2, διαβάζω ότι τα συμβόλαια που έγιναν για LNG στις ΗΠΑ, η εξαγωγή του οποίου απογορευόταν νομίζω μέχρι το 2018 από την Αμερική. Αλλά όταν άρχισαν να βγάζουν φυσικό αέριο που το κάνουν LNG από τα σχιστολιστικά πετρώματα, υπάρχει μια διαδικασία εκεί που δεν ξέρω πώς γίνεται, τότε άρχισε να πλεονάζει το LNG
Και όταν άρχισε να πλεονάζει ήρθε και ο πόλεμος. Τυχαίο είναι, έτσι, μην... Προσέξτε, το 2021 είχαμε συμβόλαια 18,5 εκατομμυρίων τόνων LNG. Το 2022 πόσο λέτε? 65 εκατομμύρια τόνοι. Υπερτριπλασιάστηκε. Ποιος κερδίζει και ποιος χάνει? Είπαμε, πρώτος χαμένος είναι η Ουκρανία και ο Ουκρανικός λαός. Έτσι, αυτό είναι ξεκάθαρο. Δεύτερος χαμένος είναι η Ρωσία, η οποία νόμιζε ότι τα αυγά τα αλωνίζουν και είδε κάτι άλλο στην... Ορισμένοι μου λένε, καλά, τι είναι αυτά που μας λες, που ητάται η Ρωσία πολεμάει με 48 χώρες. Εμείς βλέπουμε τι γίνεται στο πεδίο. Τώρα είπαμε ότι πολεμάει με λιγότερους, με περισσότερους. Ναι, 48 χώρες υποστηρίζουν την Ουκρανία. Αλλά αποτέλεσμα όλων αυτών η Ουκρανία έχασε μάχες στο πεδίο. Τον πόλεμο να δούμε ποιος θα τον κερδίσει. Δηλαδή τι να λέμε, δηλαδή, μην λέμε την αλήθεια? Επειδή σε κάποιους δεν ηχεί σωστά στα αυτιά του, τι να κάνουμε? Λοιπόν, να ξαναπάμε πίσω. Χαμένη η Ρωσία, είπαμε χαμένος ο Ουκρανικός λαός, χαμένη η Ρωσία και ο Ρωσικός λαός, έτσι. Δείτε πόσοι, διάβαζα ότι σε ένα αεροδρόμιο στην Νότια Κορέα, νομίζω, είναι πόσοι μήνες κάποιοι μένουν στο transit, διότι δεν θέλουν να επιστρέψουν στη Ρωσία, δεν τους αφήνουν να περάσουν έξω οι Κορεάτες για να μην πάνε στον πόλεμο. Άρα δεν είναι χαμένος και ο Ρωσικός λαός? Χαμένη είναι η Ευρώπη. Ποιος κέρδισε? Τα κέρδη της Νορβηγίας, τώρα δεν τα έχω πρόχειρα, είναι αστρονομικά από αυτή την ιστορία. Και φυσικά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν δώσει 65 δισεκατομμύρια. Και καταρχάς τι είναι, δωρεά είναι αυτά? Υποδουλώνεται έτσι η Ουκρανία στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δεύτερον, πόσα κέρδη έχουν? 65 δις εκταμίευσαν. Πόσα κέρδη έχουν? Και δεν τα εκταμίευσαν, δούλεψαν αμερικάνικες εταιρείες, βιομηχανίες, έτσι. Οι καλύτεροι τους. Εν πάση περιπτώσει, αυτός ο πόλεμος έχει κερδισμένους και χαμένους. Εγώ είπα την άποψή μου ποιοι είναι κερδισμένοι, ποιοι είναι χαμένοι. Βρείτε κι εσείς ποιοι είναι κερδισμένοι και χαμένοι. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα, που είναι σεισμός. Είπαμε ότι όπως είδαμε να καταρρέει το αφήγημα που είχε χτιστεί στην Ελλάδα με το έγκλημα που έγινε στα Τέμπη, αυτή την τραγωδία, έτσι είχε προηγηθεί η κατάρρευση του αφηγήματος, να πω και εγώ αυτή τη λέξη, του Ερντογάν, που είχε πει θα κάνω την Τουρκία παγκόσμια δύναμη, ότι θα βγούμε και στο διάστημα, έτσι είχε πει. Είχαν φουσκώσει και τα δικά του μυαλά, είχαν πάρει αέρα και είχαν πάρει αέρα και τα μυαλά των Τούρκων, των συνεργατών του. Θα βγούμε, λέει, θα εκτοξευτούμε στο διάστημα, εκτοξεύτηκε. Θα είμαστε παγκόσμια δύναμη. Εμάς θα ρωτάνε, λέει, για να πάρουν αποφάσεις που αφορούν την ανθρωπότητα, και τελικά όλο αυτό το είδαμε να καταρρέει στις οθόνες των τηλεοράσεων, να πέφτουν σαν χάρτινοι πύργοι. Και αυτές οι κατασκευές ήταν αποτέλεσμα της πολιτικής του Ερντογάν. Ψέμα, διαφθορά, διαπλοκή. Έτσι κατέρευσε. Μετά από αυτό λοιπόν, καταρχάς είδαμε ότι ξέρετε ότι οι ελληνικοί είχαν φτάσει στο Ινζερλίκ των Αδάμων πρώτες δύο ΕΜΑΚ, ας τις ονομάσουμε έτσι, η ελληνική και η Ισραηλινή. Εμάς μετά από 10 ώρες μας άφησαν να πάμε. Τους Ισραηλινούς τους, επειδή ήταν καχύποπτοι για, ξέρετε, παρακολουθούσε η ΜΙΤ, έχει αποκαλυφθεί αυτό, όλες τις ξένες αποστολές που δρούσαν. Δηλαδή το τουρκικό κράτος έχει μια τρέλα. Τι να παρακολουθήσει, βρε Καραγκιόζη? Όλα είναι στους δορυφόρους. Τι παρακολουθείς, τι να σου κάνει άνθρωπος όταν τρέχει να σώσει ζωές. Εν πάση περιπτώσει, τους δικούς μας τους άφησαν. Οι Έλληνες πήγαν στα χαλάσματα πρώτοι από το τουρκικό κράτος. Δηλαδή εμείς από ξένη χώρα ήμασταν πρώτοι εκεί πέρα. Δηλαδή κατέρευσε και η εικόνα του τουρκικού κράτους. Μετά είχαμε σοβαρότατα προβλήματα στην πρόσβαση ή τέλος πάντων στη μεταφορά της ανθρωπιστικής βοήθειας. Τη σταματούσαν, έλεγαν άμα προέρχεται από Κούρδος, πάρτε την. Μην αφήσετε να πάει κουρδική βοήθεια στους σεισμοπαθείς, διότι θα αρχίσουν να αγαπάνε τους Κούρδους. Και έτσι είχαμε κατάσχεση φορτηγών,
και με υλικά εκατοντάδων εκατομμυρίων που εστάλησαν από δήμους κουρδικούς στις πληγείσες περιοχές. Επίσης από άλλες ανθρωπιστικές οργανώσεις, από αριστερές οργανώσεις, τα μπλοκάρανε αυτά. Είχαμε και άλλα σκάνδαλα με την Ερυθρά Ημισέλληνο που αντί να στείλει αντίσκηνα στους πληγέντες, τα πούλησε σε μία ανθρωπιστική οργάνωση και αυτή τα... Τι προκύπτει τώρα? Ότι τουλάχιστον ένας υποδιευθυντής ασφάλειας, που είναι μεγάλος βαθμός στην Τουρκία, ένα μέρος από τα υλικά αυτά που έφταναν για να βοηθούν, τα πήρε, τα πολύτιμα, αυτά που κόστιζαν, και τα έβαλε στις αποθήκες του σπιτιού του, σε μεγάλες αποθήκες. Τελικά κάποιος τον κατήγγειλε και... Αυτό γίνεται, μπορεί να γίνει σε οποιαδήποτε χώρα, έτσι. Και στην Ελλάδα γίνονται τέτοια. Μην τρελαθούμε τώρα. Ποιο είναι όμως το τρομερό? Ως αποτέλεσμα πολιτικής απόφασης, ξέρετε, στις περιοχές του σεισμού πηγαίνουν αντίσκηνα, πηγαίνουν ειδικές σκηνές που έχουν κατασκευάσει οι Ελβετοί, που έχουν μέσα μέχρι και κλιματιστικά. Έχω δει φωτογραφίες δηλαδή, και οι Τούρκοι έκαναν σύγκριση, λέει Made in Turkey, μία αντίσκηνη αυτή, ένα αντίσκηνο από αυτά που έκανε η Ερυθρά Ημισέλληνος, και λέει να το και το ελβετικό. Το ελβετικό είναι με παράθυρα, με καπνοδόχο, σαν σπίτι. Και έχουν στείλει και Τούρκοι αλλά και ξένοι, έχουν στείλει και κοντέινερ, δηλαδή έτοιμα σπιτάκια. Τι προκύπτει τώρα? Με απόδειξη ότι στα κοντέινερ βάζουν τα μέλη των Ισλαμικών ταγμάτων. Δηλαδή οι δικοί μας πηγαίνουν στα ωραία τα σπιτάκια, εντάξει, καταστροφή είναι, αλλά αν φύγεις, το χάσεις στο σπίτι σου. Αν πας και σε ένα αντίσκηνο μέσα στις λάσπες, αντιλαμβάνεσαι ποια είναι η ζωή. Αν πας όμως σε ένα κοντέινερ που έχει ηλεκτρισμό, έχει κλιματιστικό, έχει ψυγείο, τηλεόραση κτλ., εντάξει, πιο ελαφριά την περνάς στην... Και εδώ είναι αυτή τη στιγμή αυτό το σκάνδαλο σε εξέλιξη και γίνεται ένας χαμός, προσπαθεί να το μαζέψει ο Ερντογάν, θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι, λοιπόν, ξέρετε, είναι σε εξέλιξη πολιτικές διεργασίες στην Τουρκία, όπως και στην Ελλάδα, θα τις πούμε μετά. Ο σεισμός οδηγεί σε ανατροπές. Ο Ερντογάν είχε κάνει ένα σχέδιο, είπαμε, θεωρούσε ότι θα κερδίσει τις εκλογές, είχε ένα μεγάλο σύμμαχο, την Ρωσία. Αυτό όμως, η ανατροπή του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία, κινητοποίησε και τους χθεσινούς εχθρούς της Τουρκίας. Ξέρετε, είχε γίνει στο έδαφος της Τουρκίας στην Κωνσταντινούπολη, στο Γενικό Προξενείο της Σαουδικής Αραβίας στην Κωνσταντινούπολη, είχε γίνει ένα έγκλημα. Υπήρχε ένας δημοσιογράφος, Αμερικανός πολίτης, ο Κασόγγι, παντρεμένος με Τουρκάλα, τον οποίον τον είχαν στρατολογήσει οι Τούρκοι, η Τουρκική Υπηρεσία Πληροφοριών, είχε γίνει κανονικός πράκτορας της ΜΙΤ, και κάποια στιγμή αυτός ζήτησε ραντεβού να πάει και έγραφε άρθρα εναντίον της οικογένειας Σαούντ. Γι' αυτό λέγεται Σαουδική Αραβία. Είναι η Αραβία των Σαούντ, η οποία είναι η βασιλική οικογένεια. Ο ισχυρός άνδρας είναι ο διάδοχος ο Μπιν Σαλμάν, και έγραφαν εναντίον και του οίκου των Σαούντ και του Σαλμάν. Έγραφε ο Κασόγγι, δημοσίευε άρθρα και στον διεθνή τύπο και στην Τουρκία. Είπαμε, πράκτορας ήταν. Και κάποια στιγμή έκανε ραντεβού, ζήτησε ραντεβού να ανανεώσει το διαβατήριό του, νομίζω. Πήγε λοιπόν στο προξενείο, αλλά όταν του έδωσαν το ραντεβού, ήρθε ένα Learjet, ένα αεροσκάφος από τη Σαουδική Αραβία, με μια ομάδα των ειδικών δυνάμεων, με έναν ιατροδικαστή και άλλο προσωπικό σχετικό, και όταν μπήκε μέσα αυτός ήταν καλωδιωμένος. Η ΜΙΤ δηλαδή, η Τουρκική Υπηρεσία Πληροφοριών, τον καλωδίωσε, πιθανόν να είχε και μέσα στο προξενείο να είχε και κοριούς, και όταν μπήκε μέσα τον έβαλαν σε ένα δωμάτιο, τον σκότωσαν, τώρα δεν θέλω να σας πω, τον τεμάχισαν, δεν βρέθηκε ποτέ το σώμα του. Όμως όλη αυτή η διαδικασία καταγράφηκε από τις τουρκικές μυστικές υπηρεσίες. Έκαναν ένα φάκελο οι Τούρκοι λοιπόν και τον πήγαν στον ΟΗΕ. Κατήγγειλαν τη Σαουδική Αραβία, τον διάδοχο, ο οποίος είναι από τους ισχυρότερους άντρες του κόσμου αυτή τη στιγμή. Οι ΗΠΑ δεσμεύτηκαν, ήταν πολίτης
των ΗΠΑ ο Κασόγγι, να τον παραπέμψουν σε δίκη, έγιναν πολλά. Τέλος πάντων το χρήμα λιώνει τα πάντα. Η Τουρκία λοιπόν που κατήγγειλε στον ΟΗΕ τον Μπιν Σαλμάν, στη συνέχεια ο Ερντογάν κάποια στιγμή όταν ήταν αποκλεισμένος, όταν λέγαμε ότι η Τουρκία είναι αποκλεισμένη, ήταν αλήθεια. Είχε αποκλειστεί από όλον τον αραβικό κόσμο εξαιτίας της πολιτικής του Ερντογάν. Όταν λοιπόν ο Ερντογάν έπεσε πάνω στον τοίχο του αδιεξόδου που ο ίδιος δημιούργησε, άργησε να γλύφει εκεί που έφτινε. Που πρώτα Σαουδική Αραβία. Και ξέρετε τι έκανε? Αυτοπροσκλήθηκε. Πήγε στη Σαουδική Αραβία δηλαδή, χρησιμοποίησε μία πλάγια οδό, υποτίθεται για να πάει στους Αγίους Τόπους, δηλαδή στη Μέκα, και πήγε μόνος του στο Ριάντ. Και μάλιστα οι Σαουδάραβες για να τον εξευτελίσουν είπαν μόνος του ήρθε. Αλλά παρόλα αυτά βρήκε ευήκο αφού προσκύνησε, έγλειψε ό,τι έφτιασε, το πήρε πίσω ξανά γλύφοντας και φαίνεται ότι τον συγχώρησαν οι Σαουδάραβες κατά κάποιο τρόπο. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Σήμερα κατέθεσε η Σαουδική Αραβία στην Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας 5 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτό έχει και πολιτικές διαστάσεις. Η Σαουδική Αραβία δεν θέλει την ανατροπή του πολιτικού Ισλάμ, να έρθουν οι άλλοι οι οποίοι θεωρούνται πολέμοι του Ισλάμ και αναφέρουμε στους Κεμαλικούς. Εντάξει, 6 είναι το επόμενο θέμα σε αυτό, αλλά δεν θέλει την επάνωδο των άλλων. Δηλαδή ο Ερντογάν με όλες τις ιδιοτροπίες του είναι ένας από εμάς. Δηλαδή είναι το πολιτικό Ισλάμ, καλύτερα πολιτικό Ισλάμ παρά τους άλλους, τους άθεους, τους πολέμιους του Ισλάμ, έτσι τους θεωρούν. 5 δισεκατομμύρια δολάρια, ξέρετε πώς χαρακτηρίζεται αυτό? Προσωπικό δώρο στον Ερντογάν. Αυτό λέει ο τουρκικός τύπος. Λοιπόν, αυτά για να δούμε ότι η πολιτική έχει και τα έτσι και τα αλλιώς. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Κάναμε ολόκληρη αναφορά χθες για την Αξενέρ. Ποια είναι η Αξενέρ? Η Αξενέρ είναι μία δολοφόνος. Προσέχω τις λέξεις μου. Είναι μία δολοφόνος. Παιδί, πολιτικό παιδί της Τανσού Τσιλέρ, πολιτικό παιδί του Μεχμέτ Αγάρ, του αρχή δολοφόνου, υπουργός εσωτερικών και υπουργός δικαιοσύνης, όταν έσκασε το σκάνδαλο του Σουρλούκ. Για όσους δεν το γνωρίζουν, γιατί υπάρχουν και νέοι. Τι ήταν το σκάνδαλο του Σουρλούκ? Το Σουρλούκ είναι μια κομμόπολη της πόλης Μπαλίκεσιρ. Μπαλίκεσιρ είναι η παραφθορά του βυζαντινού Παλαιόκαστρο. Ξέρετε, οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να προφέρουν τις λέξεις, άκουγαν από τους Έλληνες και τις έκαναν παραφθορά. Το Παλαιόκαστρο έγινε Μπαλίκεσιρ. Εκεί λοιπόν στο Σουρλούκ, το Μπαλίκεσιρ είναι εδώ, το Αδραμίτιο ανήκει στο νομό του Μπαλίκεσιρ. Έχει δηλαδή και στο Αιγαίο ακτές ο νομός αυτός. Και συνορεύει βόρεια με το νομό Δαρδανελίων το Τσανάκαλη, βόρειο ανατολικά με την Προύσα και νότια με τη Σμύρνη. Πέργαμος και τα λοιπά. Και Αϊβαλή και όλα αυτά. Εκεί στο Σουρλούκ λοιπόν ένα βράδυ, δεν ξέρουμε αν αυτό το δυστύχημα ήταν σχεδιασμένο, πάντως μία Μερσεντές πολυτελής, μέσα στην οποία βρισκόταν ένας διευθυντής ασφάλειας, βαθμό στρατηγού δηλαδή. Βρισκόταν ένας βουλευτής του κόμματος του Ορθού Δρόμου, Κούρδος Ζαζά, επέζησε αυτός ο Μπουτζάκ, και βρισκόταν ένα μοντέλο, θέλει και τέτοια η μαφία, και ένας αρχιμαφιόζος ο Τσατλή, ο οποίος ήταν έμπορος ηρωίνης, καταδικαστής για έμπορος ηρωίνης, αλλά ήταν στη συμμορία των γκρίζων λύκων, στο βαθύ κράτος δηλαδή, ο οποίος μάλιστα είχε, καλά δεν μπορεί να το πιστέψει άνθρωπος, είχε κάρτα επίσημη που έμενε μέσα στη Βουλή και είχε γραφείο στην Βουλή, στην τουρκική εθνοσυνέλευση, είχε γραφείο, ο αρχιμαφιόζος, ο γκρίζος λύκος, ο δολοφόνος. Όλοι αυτοί σε ένα αυτοκίνητο, δηλαδή η εικόνα του τουρκικού κράτους. Τότε υπουργός δικαιοσύνης ήταν ο Μεχμέτ Αγάρ. Αυτοί όλοι ήταν παιδιά του. Παραιτήθηκε από τη θέση του, κάποια στιγμή μπήκε και φυλακή ο Αγάρ. Το τουρκικό κράτος αυτό κάνει. Τα στελέχη του βαθέως κράτους τα βάζει στη φυλακή, τα βγάζει, φαίνεται μέρος της εκπαίδευσης αυτό. Και ανέλαβε
τότε υπουργός εσωτερικών στη θέση του Αγάρ πριν πάει στο δικαιοσύνη για να αναλάβει η Μεράλ Αξενέρ, η οποία ήταν αυτή που έδωνε εντολές για απαγωγές Κούρδων πατριωτών που δεν είχαν σχέση με τον ένοπλο αγώνα. Καμία. Απλά έλεγαν ότι είμαστε Κούρδοι πατριώτες. Με απαγωγές, λίτρα, εκατοντάδων εκατομμυρίων και δολοφονίες εκατοντάδων ανθρώπων. Αυτή λοιπόν η αιμοσταγής πολιτικός στη συνέχεια προσχώρησε στους Γκρίζους Λύκους, άλλωστε με αυτούς είχε σχέση. Μετά έκανε το κόμμα με ανθρώπους που αποχώρησαν από τους Γκρίζους Λύκους, από το κόμμα του Βαξιλή, το καλό κόμμα. Αποχώρησε από την Τράπεζα των 6 και τελικά σήμερα διαβάζω την ώρα που γίνεται η εκπομπή, τώρα είναι 4.30-5 η ώρα, είναι σε εξέλιξη, επέστρεψε στο τραπέζι των 6. Επέστρεψε με μία πρόταση. Να γίνουν αντιπρόεδροι της Τουρκίας οι δύο δήμαρχοι τους οποίους παρακάλεσε να είναι ένας από αυτούς υποψήφιος η Αξενέρ. Δηλαδή ο Εκρέμ Ημάμογλου της Κωνσταντινούπολης και ο Μανσούρ Γιαβάς της Άγκυρας, δύο δήμαρχοι των Μητροπολιτικών Δήμων. Έγινε μία επαφή με τον Κιλισδάρογλου, το δέχτηκαν και οι 5 και αναμένεται τώρα, δηλαδή ίσως όταν βλέπετε την εκπομπή, να έχει γίνει ήδη η ανακοίνωση ότι θα είναι υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου, ο πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, και δύο υποψήφιοι αντιπρόεδροι, ο Μανσούρ Γιαβάς και ο Εκρέμ Ημάμογλου. Αυτό θα δυσκολέψει την προσέγγιση του Κουρδικού κόμματος, δηλαδή το Κουρδικό κόμμα είναι αποφασισμένο να υποδείξει τον δικό του υποψήφιο. Θα έχουμε δηλαδή τρίτο υποψήφιο και διάσπαση των ψήφων. Αν αποχωρούσε η Αξενέρ, ήταν αποφασισμένοι να μην βάλουν το δικό τους υποψήφιο. Τώρα λοιπόν φαίνεται ότι αλλάζουν τα πράγματα. Θα δούμε τι θα γίνει, πώς θα αντιδράσουν οι Κούρδοι σε αυτήν την εξέλιξη. Ο Ημάμογλου είναι φιλικά διακείμενος, δεν είναι αρνή ο Ημάμογλου, ξέρουμε ποιος είναι. Ο Μανσούρ Γιαβάς προέρχεται από τους Γκρίζους Λύκους, κυκλοφορούν βίντεο σε κουρδικούς λογαριασμούς που τον δείχνουν να κάνει σκληρές ρατσιστικές δηλώσεις εναντίον των Κούρδων. Σκληρές ρατσιστικές δηλώσεις εναντίον των Κούρδων. Γκρίζος Λύκος είναι, μεταμεληθής, αλλά ξέρετε, αν φορέσει την προβιά δεν σημαίνει ότι δεν συνεχίζεις να είσαι Γκρίζος Λύκος. Άρα θα έχουμε δύο υποψηφίους αντιπροέδρους, τον Ημάμογλου, ο οποίος έχει πέρασμα στους Κούρδους, και τον Μανσούρ Γιαβάς, ο οποίος έχει πέρασμα στους Γκρίζους Λύκους. Πιθανόν δηλαδή αυτή η υποχώρηση της Αξενέρ, πιθανόν και αυτή η φόρμουλα που κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει αποδεκτή, να ενισχύσει την υποψηφιότητα του Κιλισδάρογλου, να αφαιρέσει και το μειονέκτημα που είχε ο Κιλισδάρογλου, που είναι Κούρδος και Αλεβίτης, δύο αμαρτίες σε εισαγωγικά για την Τουρκία, καθότι θα υπάρχει ένας αντιπρόεδρος υποψήφιος που θα απευθύνεται στους Σουνίτες και στους εθνικιστές, τους Γκρίζους Λύκους, και ένας άλλος αντιπρόεδρος, ο Ημάμογλου, ο οποίος έχει απλώς στο χέρι του είναι αλήθεια. Θα δούμε πόσο αληθινό είναι αυτό στο μέλλον, και προς τους χριστιανούς, τους πατριάρχες, δηλαδή έχουμε 3 πατριάρχες στην Κωνσταντινούπολη, για όσους δεν ξέρετε, Ελληνοορθόδοξος, άρα Αρμένιος και Ασσύριος. Λοιπόν, και πιθανότατα να ενισχυθεί το μέτωπο. Θα δούμε. Είναι νωρίς, ακόμα δεν έχουμε και επίσημες ανακοινώσεις. Εδώ θα είμαστε να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Πάντως, είδα συνταγματολόγους να λένε και από την πλευρά της αντιπολίτευσης ότι θα πρέπει να παραιτηθούν από τα καθήκοντά τους ο Ημάμογλου και ο Μανσούρ Γιαβάς. Δεν μπορούν να είναι και αντιδήμαρχοι και δήμαρχοι και αντιπρόεδροι της Τουρκίας. Θα πρέπει να παραιτηθούν. Επίσης από το Σαράι του Ερντογάν διάβασα απόψεις 2 αρμοδίων εκεί που είναι και καθηγητές συνταγματικού δικαίου, που λένε ότι δεν μπορούν να είναι και δήμαρχοι και αντιπρόεδροι. Είπαμε η φόρμουλα είναι να παραιτηθούν, αλλά δεν προβλέπεται, λέει, από το Σύνταγμα η θέση του αντιπροέδρου της Τουρκίας. Μα έχει αντιπρόεδρο η Τουρκία. Λέει ίσως δεν προβλέπονται 2. Δεν ξέρω, πάντως αυτά νομίζω θα ξεπεραστούν. Συμπερασματικά, ναι,
πιθανότατα να ισχυροποιείται το μέτωπο της αντιπολίτευσης έναντι του Ερντογάν. Θα δούμε και τις αντιδράσεις του Ερντογάν από αύριο και θα είμαστε εδώ να τις σχολιάσουμε. Πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα, Τέμπη. Ακούστε, η κυρία Αναστασία Κασαπίδου Ντίκ, το Ντίκ είναι το όνομα του ανδρός της, είναι μια Ελληνίδα με καταγωγή από το μεταλλείο του Πόντου, απότερη καταγωγή, ζει στην Γερμανία, νομίζω στο Μόναχο. Είναι ενεργός πολίτης, ασχολείται με το θέμα της προώθησης της καινοτομίας του ποντιακού ελληνισμού και του μικρασιατικού ελληνισμού, του ελληνισμού της Ανατολίας δηλαδή. Έστειλε μια επιστολή για αυτά που συμβαίνουν με αφορμή την τραγωδία στα Τέμπη και με παρακάλεσε να την διαβάσουμε, γιατί φαίνεται ότι μας παρακολουθεί από εκεί, παρακολουθεί και αρκετός κόσμος από τη Γερμανία. Για να δούμε λοιπόν τι θέλει να μας πει. Μια κραυγή αγανάκτησης και απελπισίας για την πατρίδα μου που χάνεται. Πώς να κλείσω τα μάτια μου να μην δουν το έγκλημα που συντελέστηκε στα Τέμπη? Πώς να μην ακούω τους θρήνους που συνοδεύουν τους χαμένους, νέοι ήταν οι περισσότεροι, που σταμάτησε η ζωή τους ακαριαία, παράλογα, ψυχρά? Γιατί το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης μετράει 10 προς το παρόν φοιτητές που θα λείψουν από τα φοιτητικά έδρανα. Θαύτηκαν τα όνειρά τους στα συντρίμμια του τρένου που το ήξεραν για ασφαλές μέσο, έτσι το διατυμπάντεζαν τα μέσα ενημέρωσης και οι εταιρείες τους και έγινε ο τάφος των ελπίδων τους ακαριαία, παράλογα, ψυχρά. Πάντως, να ξέρετε ότι και εγώ έλεγα ότι είναι ασφαλές το μέτωπο, αλλά δεν έχω καμία σχέση με εταιρείες. Μ' άρεσε και εγώ ταξίδευα πολύ. Πολλές φορές έχω πάει στη Θεσσαλονίκη αυθημερών. Πήρα το πρωινό, πήρα το βραδινό, έκανα μια ομιλία και επέστρεψα. Ήταν ένα μέσο το οποίο σου επέτρεπε να καθίσεις. Αν καθόσουν και στην πρώτη θέση ήταν καλύτερα, να βγάζεις τον υπολογιστή σου, να διαβάσεις το βιβλίο, να γράψεις, να διαβάσεις και να φτάσεις με ασφάλεια και να επιστρέψεις. Έτσι νόμιζα μέχρι που έπεσα και εγώ στη σκληρή πραγματικότητα. Τράκαρα. Να πιστέψω πως είμαστε εμείς οι τρεις στον καφενέ, τσιγάρο, πρέφα και καφέ, βρε δεν βαριέσαι αδερφέ? Αυτό που έγινε στα Τέμπη είναι ένα έγκλημα το οποίο εδώ και δεκαετίες οργάνωσαν οι ελληνικές κυβερνήσεις. Με τη στάση τους, τι κι αν έφτασαν στα Τέμπη, αν πήγαν δηλαδή οι ίδιοι στα Τέμπη, το μόνο που έκαναν ήταν να επιβεβαιώσουν τον κανόνα. Πάντα ο φωνιάς γυρίζει στον τόπο του εγκλήματος. Έτσι γύρισαν και οι αρχηγοί των κομμάτων. Μην ψάχνουν για αποδιοπομπαίους τράγους. Η ευθύνη είναι δική τους και όχι του κάθε σταθμάρχη. Όταν δεν υπάρχει δικλείδα ασφαλείας, τι μπορεί να κάνει ο κάθε υπεύθυνος? Δυστυχώς, ο ελληνικός λαός εκλέγει τους δημίους του. Ας σκεφτεί επιτέλους τι θα ψηφίσει στις επόμενες εκλογές. Πώς μπορώ να κλείσω τα μάτια μου και να μην δω τους άλλους νέους, αυτούς που έφυγαν από την Ελλάδα, το νέο κύμα μετανάστευσης τουλάχιστον 500.000 νέων, γιατί η Ελλάδα δεν τους κράτησε? Πώς μπορώ να κλείσω τα μάτια μου σε αυτό? Πώς να μην δω το προσφυγικό πρόβλημα, την αντιμετώπιση χωρίς σεβασμό των προσφύγων μας? Και μιλώ για την τύχη τους όπως αποφασίστηκε μετά τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923. Δυστυχώς δεν έτυχε της αναγνώρισης που του έπρεπε, γιατί άραγε, και τώρα βιώνουμε το πρόβλημα της νέας μετανάστευσης που πλήττει ολόκληρο τον ελληνικό λαό. Αδειάζει η επαρχία, αδειάζουν τα σπίτια από νέους. Αποφασίζουν για εμάς χωρίς εμάς, αλίμονο, χωρίς σεβασμό για τον άνθρωπο, για τη ζωή του, για την ιστορία μας. Πώς να μην δω την αδιαφορία για μια Ελλάδα που δεν είναι μόνο η Αθήνα? Τι ντροπή να βλέπουμε την πρωτεύουσα με δεύτερη μεγαλύτερη πόλη τη Θεσσαλονίκη να μην είναι άρτια συνδεδεμένη συγκοινωνιακά, σε μια χώρα που θέλει να καφιέται για ανεπτυγμένο τουρισμό. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο Αθήνα, νησιά και θάλασσα. Είναι και ο Όλυμπος και είναι και η Βόρεια Ελλάδα. Αυτό είναι άλλη μια απόδειξη της άθλιας πολιτικής όλων των κομμάτων για την περιφέρεια. Μια άθλια πολιτική των δίθεν δημοσιογράφων, εκ των οποίων οι περισσότεροι ζουν στη χαφούζα που λέγεται Αθήνα και η οποία δικαιωματικά θα έπρεπε να είναι η πρωτεύουσα όλης της Ευρώπης, ακόμα και όλου του κόσμου. Μια πολιτική που αντί να αναδείξουν τις παθογένειες, τις παραλήψεις και τα λάθη των εκάστοτε κυβερνήσεων, κάνουν κομματική πολιτική, κοινώς είναι κομματόσκυλα εννοεί, ας με συμπαθούν αυτοί που δεν είναι.
εννοεί τους δημοσιογράφους. Θα μπορούσε να γράψει κανείς ένα βιβλίο για την ανθελληνική πολιτική όλων των κομμάτων που κυβέρνησαν μέχρι σήμερα την Ελλάδα. Το κράτος δεν λειτουργεί. Δεν υπάρχει εθνική πολιτική. Δεν. Ουέ ημίν Αθηναίοι. Κατεβείτε στους δρόμους να διορθώσετε τα άπειρα κακώς κείμενα της χώρας μας. Μην κατεβαίνετε στους δρόμους μόνο για αυξήσεις μισθών. Καταθέτω αυτήν την κραυγή αγανάκτησης και απελπισίας για την πατρίδα μου, την πατρίδα μας που χάνεται. Όχι άλλες χαμένες πατρίδες, όχι άλλο αυτή η Ελλάδα. Αναστασία Κασαπίδου Ντίκ. Λοιπόν, εγώ επέλεξα να διαβάσω αυτή την επιστολή, μου την έστειλε. Έχει στείλει και άλλος κόσμος σημειώματα, αλλά αυτές τις μέρες, επειδή είμαι και εκτός έδρας όπως βλέπετε, δεν προλαβαίνω να τυπώσω, να μελετήσω ποιο πρέπει, ποιο δεν πρέπει. Αυτό μου το έστειλε η κυρία Κασαπίδου σε ένα ξεχωριστό κείμενο Word και έτσι το διάβασα. Δεν μπορώ να τα διαβάζω όλα, αλλά εν πάση περιπτώσει συνεχίζετε να στέλνετε. Να ξέρετε, προσπαθώ να διαβάσω τα πάντα. Θα έλεγα ότι και το κείμενο της κυρίας Κασαπίδου αλλά και άλλα σχόλια που διαβάζω δείχνουν ότι υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται στην Ελλάδα, που σκέφτονται, που ανησυχούν, που έχουν διεισδυτική ματιά. Άρα για όσους λένε ότι αυτό που υποστηρίζω, ότι πρέπει οι πολίτες να έχουν άποψη και λόγο στα πράγματα, ότι δεν είναι ικανοί οι πολίτες, ότι πολλοί λένε ότι είναι αποτέλεσμα δικών μας επιλογών αυτό το πολιτικό σύστημα και αυτοί οι οποίοι παίρνουν τις αποφάσεις που οδηγούν στις τραγωδίες, θα έλεγα ότι δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι γιατί? Διότι αν πάει, έχω δει και εγώ ο ίδιος όταν πηγαίνω στο παραβάν, μπορεί να κάθομαι και 5 λεπτά μέσα, μέχρι που ανησυχεί ο δικαστικός λειτουργός απ' έξω που είναι. Σου λέει, τι γίνεται, τι κάνει αυτός εκεί μέσα? Αφού πας και σπάς το κεφάλι σου, δεν πρέπει να ψηφίσεις τώρα. Τι κόμμα να ψηφίσεις και αν πας σε ένα κόμμα, ποιον να ψηφίσεις? Γιατί? Διότι αποφασίζει μία ομάδα 3 ανθρώπων ποιος θα είναι υποψήφιος στη Φλόρινα. Δηλαδή, έλεος πια. Ποιος θα είναι υποψήφιος δήμαρχος στην Ορεστιάδα, θα δώσει χρήσμα ένα κόμμα στην Αθήνα. Αυτή η τρέλα μας έχει οδηγήσει εδώ. Δώστε στους πολίτες χώρο να εκφραστούν, να μιλήσουν, τουλάχιστον εμάς μας δίνει ένας ξένος οργανισμός, η Google. Εντάξει, μπορεί να είναι κερδοσκοπικός, μπορεί να έχει τους στόχους τους. Εγώ βλέπω στην πράξη τι γίνεται. Μας δίνει χώρο και σε μένα και σε εσάς. Να πείτε την άποψή σας. Έχει τους αλγόριθμους, ορισμένα σχόλια, άμα δεν τα βλέπετε, δεν τα κόβω εγώ, κόβονται αυτόματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, περισσότερο από ό,τι υπάρχει, μας δίνει το σύστημα στην Ελλάδα. Ποιος μπορεί να γίνει υποψήφιος βουλευτής, ξέρετε σήμερα? Επειδή, εντάξει, τώρα τους ξέρω τους περισσότερους, πάνε έξω από τα κόμματα και παρακαλάνε. Παρακαλάνε για να τους κάνουν υποψήφιους βουλευτές. Άρα λένε ότι σε εμάς, εμείς ευθυνόμαστε για αυτό οι πολίτες. Όχι κύριοι, όχι. Η δικιά μας ευθύνη είναι η ελάχιστη. Η μείζον ευθύνη είναι σε αυτό το σύστημα το οποίο είναι έτσι φτιαγμένο με τις κλίκες. Δεν είναι κόμματα αυτά. Ξέρετε τι είχαν κάνει οι Κούρδοι στην Τουρκία? Είχαν δημιουργήσει ακαδημίες πολιτικής. Μέχρι και στη Σμύρνη λειτουργούσε. Και καλούσαν ανθρώπους που επιστήμονες της πολιτικής επιστήμης και τους έκαναν μάθημα στους πολίτες για να μαθαίνουν οι πολίτες την πολιτική σκέψη, την πολιτική επιστήμη και το τουρκικό κράτος πήγε και τις έκλεισε. Αν λοιπόν εμείς δεν είμαστε όριμοι για ένα σύστημα που θα δίνει λόγο στους πολίτες, να το φτιάξουμε. Να μάθουν οι πολίτες, να μάθουμε όλοι μας. Κανένας δεν γεννιέται με τις γνώσεις. Άρα δεν φταίμε εμείς. Τώρα, σε σχέση με την κατάσταση όπως βλέπω να δημιουργείται, όχι. Αυτό που έγινε στα Τέμπη δεν έχουν καταλάβει οι πολιτικοί το μέγεθός του. Τώρα βρίσκομαι και είμαι στην κοινωνία και δεν έχουν καταλάβει. Δεν έχουν καταλάβει, όχι. Και πάλι προσπαθούν με σοβαντίσματα να κρύψουν τις ρογμές. Δεν κρύβονται έτσι οι ρογμές. Γκρέμισμα και χτίσιμο από την αρχή. Αυτή είναι η λύση. Γκρέμισμα και χτίσιμο από την αρχή. Είναι δυνατόν τώρα, συγγνώμη, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Είσαι υπουργός δικαιοσύνης. Θα έπρεπε ο γιος σου να είναι μετακλητός
σε έναν υπουργό, στον υπουργό τώρα που παραιτήθηκε, στον κύριο Καραμανλή το μικρό. Και μετά τι αξιοπιστία είχε ο πατέρας? Δηλαδή ο ίδιος δεν σκέφτηκε ότι αυτό δεν είναι καλό ούτε για το γιο ούτε και για τον ίδιο. Τώρα λέει εντολή ο κύριος Μητσοτάκης στον Τογιάκο να κάνει. Και ο άλλος ο κόσμος λέει με καχυποψία. Πώς θα είναι, δεν θα είναι δίκαιο αυτό που θα γίνει. Δεν θα αποδοθεί δικαιοσύνη. Είπαμε, θα έπρεπε τα κόμματα να συμφωνήσουν σε μια υπερκομματική επιτροπή. Όλα τα κόμματα όμως, όλα ανεξαιρέτως επαναλαμβάνω. Και το ΚΚΕ που συνήθως δεν. Να βρεθεί ένας τρόπος, να συμφωνήσουν όλα, να βρεθεί λύση. Μην φτάσουμε στο σημείο να φέρουμε ξένους όπως φέραμε τη Fraport για να έχουμε αεροδρόμια. Κάποιος έλεγε ότι δεν πρόκειται να τα δώσουμε, τα πούλησαν. Λοιπόν, για να έχουμε αεροδρόμια χωρίς τις αθλιότητες που βλέπαμε πριν, να δώσουμε εξ ολοκλήρου τον ΟΣΕ σε ξένους για να μας κάνουν κράτος. Και μετά μας έφταιγαν οι Βαβαροί. Εμείς τους φέρνουμε πάλι, με τη συμπεριφορά μας, με αυτό το σύστημα που συνεχίζει να υπάρχει. Γιατί διαβάζω ότι η Von der Leyen θα φέρει και επιτροπή για να δει το... Δηλαδή δεν μπορούμε εμείς. Η Ελλάδα, η οποία κινεί τον κόσμο, οι Έλληνες εφοπλιστές κινούν τον κόσμο στην κυριολεξία. Οι αγορές κινούνται με τις ναυτιλιακές μεταφορές. Είμαστε ικανοί να κρατάμε τις ναυτιλιακές μεταφορές του κόσμου ολόκληρο. Οι Έλληνες στο εξωτερικό έχουν τις μεγαλύτερες θέσεις και δεν είμαστε σε θέση να φτιάξουμε τα του οίκου μας. Τι φταίει λοιπόν? Και πού φταίνουν οι πολίτες, για όσους λένε ότι φταίνουν οι πολίτες? Πού φταίνουν οι πολίτες? Να κλείσω. Ακούστε εδώ. Υπάρχει μια μηχανή, ένα καλούπι, το οποίο έρχονται διάφοροι, κάθονται πάνω στη μηχανή, πατάνε τα κουμπιά και βγάζει το ίδιο πράγμα, τα ίδια προβλήματα, αναπαράγει τα ίδια προβλήματα. Τι πρέπει να αλλάξει? Όποιος και να κάθεται, τα ίδια προβλήματα θα αλλάζουν. Πρέπει να αλλάξουμε το σύστημα, δεν το καταλαβαίνετε? Να αλλάξει το καλούπι, αλλιώς θα αναπαράγονται τα ίδια προβλήματα. Και δυστυχώς ούτε αυτό το έγκλημα έχει συνταράξει τους υπεύθυνους να καθίσουν και να πούνε παιδιά, για καθίστε, για να το πάρουμε αλλιώς. Λοιπόν, μετά μου λένε ορισμένοι, Σάβα σ' ακούω και δεν μπορώ να κοιμηθώ, στεναχωριέμαι. Τι να πω ευχάριστα πράγματα? Τζουμ τριαλαλό, δεν γίνεται, δεν μπορώ. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.